Είχαμε αυτό το πρόγραμμα πολύ γρήγορα. Προμηθευτήκαμε μέσα σε 2 χρόνια τον εξοπλισμό που θέλουμε, εκπαιδεύουμε το προσωπικό, κερδίζουμε τεχνογνωσία. Να είμαστε περήφανοι που είμαστε στην Πάτρα και που είμαστε στην περιφέρεια της Ελλάδας. Πραγματικά αυτό το οποίο κάνουν, να ξέρετε ότι μας παρακολουθούν και οι άλλες περιφέρειες και πολλοί Δήμοι και πολλοί από την κυβέρνηση. Δεύτερον, πετύχαμε η περιφέρεια της Ελλάδας να είναι στο κέντρο των εξελίξεων της Ευρώπης. Πρωτοβουλία IUC2 που παρουσίασε ο κ. Σαββουρίδας, ο οποίος είναι ένας από τους πιο λαμπρούς Έλληνες στον χώρο της αεροπορίας διεθνώς. Δεν είναι τυχαίο ότι δουλεύει στην Airbus, τη μεγαλύτερη εταιρεία στον κόσμο. Είναι μια στρατηγική συμμαχία που έχουμε κάνει σαν περιφέρεια. Η συμμετοχή μας στο Airport Regions Council, που μας τύπησε ο Γενικός Διευθυντής από την Ισπανία, η συμμετοχή μας στη CPMR, η συμμετοχή μας στην Επιτροπή Περιφερειών και οι οδηγίες που βγάζει και η σχέση μας με το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο δεν είναι τυχαία. Είναι ενέργειες οι οποίες έχουν γίνει τα τελευταία 2-3 χρόνια μάλλον και σε δύσκολη εποχή με πανδημία και μας έχει βάλει στο κέντρο των εξελίξεων για την νομοθεσία που θα έρθει, που βγαίνει και θα μας έρθει. Τρίτον, μπήκαμε σε μια διαδικασία να ενεργοποιήσουμε τους Δήμους και μέσω της ΕΝΠΕΡ και μέσω της ΚΕΔ, με αυτό το επόμενο βήμα, διότι πραγματικά δεν ξέρουν τι μας έρχεται. Όταν αυτή τη στιγμή δεν μπορούμε να διαχειριστούμε εύκολα την κίνηση στο δρόμο, φανταστείτε τι έχει να γίνει με την κίνηση στον αέρα και μιλάω για τα χαμηλά επίπεδα. Δεν θα είναι η Υπηρεσία Πολιτικής Αεροπορίας αρμόδια, σε αυτό σας το διαβεβαιώ. Δεν πρόκειται η Υπηρεσία Πολιτικής Αεροπορίας να ασχοληθεί με αυτό. Θα πει εγώ νύπτω τα σχήρας, ό,τι είναι πάνω από ένα ύψος, ναι, ό,τι είναι κάτω από ένα ύψος θα το χρεωθεί είτε η αστυνομία, είτε ο Δήμος, είτε κάποιο άλλο όργανο το οποίο θα πρέπει να συσταθεί κοινό όργανο αστυνομίας, Δήμου, Περιφέρειας. Και αυτό είναι σε διαβούλευση αυτή τη στιγμή σε ευρωπαϊκό επίπεδο. Τέταρτον, ενισχύσαμε την ακαδημαϊκή κοινότητα και βοηθάμε νέες επιχειρήσεις από την περιοχή. Να είστε σίγουροι ότι θα βγάλουμε ένα πρόγραμμα στο ΕΣΠΑ, το οποίο είναι τώρα που βγαίνει, με θέματα που έχουν να κάνουν με τα drones και τις νέες τεχνολογίες και τις εφαρμογές τους. Και μιλάω για εντός του 23 ή εντός του 24. Πέμπτον, ένα πρόγραμμα το οποίο ήρθε τελευταίο και εντάχθηκε, το 2019 αναλάβαμε την περιφέρεια, τελειώνει πρώτο με απορροφητικότητα σχεδόν 100% όταν άλλα προγράμματα που ξεκίνησαν το 2016 και το 2017 με όλη την καλή θέληση που είχαν οι προηγούμενοι και χωρίς καμία διάθεση αντιπολίτευσης ακόμα δεν έχουν ολοκληρωθεί. Γιατί? Όχι γιατί ήταν κακή σκέψη, όλοι καλοπροαίρετοι είμαστε, αλλά είχε γίνει ένας κακός σχεδιασμός. Για να απορροφήσεις τα λεφτά και να πιάσουν τόπο θέλει καλό σχεδιασμό εξ αρχής. Όχι ιδέες σε ένα χαρτί, αλλά πραγματικά να το έχεις μελετήσει, να έχεις ακούσει απόψεις, να έχεις συνεργαστεί με τις υπηρεσίες και βέβαια και αδειοδοτικά. Ξέρετε, κύριε Κασαρέ, ότι πολλά θέματα κολλάνε στην Ελλάδα λόγω αδειοδοτήσεων.